από την πρώτη φορά, το 1986, που με εκλέξατε πρώτο δημοτικό σύμβουλο στο Δήμο Πατρέων και στη συνέχεια μου εμπιστευθήκατε να διεκδικήσω τη θέση του Δημάρχου Πατρέων, και από το 89 που με βγάλατε πρώτο βουλευτή Αχαΐας, πέρασαν από τότε 25 κιόλας χρόνια. Ακόμα και σε εκείνη την μικρή περίοδο που έλειψα από τα έδρανα της Βουλής, εσείς το ξέρετε, ότι μπορούσατε καθημερινά να με συναντάτε, πάντα διαμεσολάβητα και καθημερινά μαζί να χαράζουμε την πορεία που μαζί πηγαίναμε. Και γι' αυτό δεν φοβήθηκα ποτέ μήπως έχω πάρει το λάθος δρόμο. Στενοχωρούσα βέβαια πάντα όλους τους πολιτικούς μου αρχηγούς. Το θυμάστε. Μαζί άλλωστε έχουμε περάσει και πάλι τέτοιες δύσκολες καταστάσεις και μαζί πήραμε τέτοιες δύσκολες αποφάσεις. Ασφαλώς, θυμάστε τη συγκέντρωσή μας λίγο μετά την εκλογική συντριβή της Νέας Δημοκρατίας το 2009. Εδώ την είχαμε κάνει, από την οποία φούντωσε σε όλη την Ελλάδα το αίτημα για ανάδειξη του νέου Προέδρου της παραταξής μας από τη βάση με κάλπη. Μήπως θυμάστε τότε τι έλεγαν οι μεγαλοσχήμονες στα αθηναϊκά κανάλια? Για θυμηθείτε σας παρακαλώ. Δεν επιτρέπει το καταστατικό. Τι είναι αυτά? Είναι λαϊκισμοί αυτοί του Νικολόπουλου. Ήταν όμως η αρχή μιας μεγάλης πορείας που μας έφερε όλους μέχρι εδώ και τον Αντώνη Σαμαρά σήμερα πρωθυπουργό της χώρας. Θυμάστε βέβαια, πιστεύω, και τη συγκέντρωσή μας εδώ, πάλι στο ίδιο μέρος. Πριν λίγες μέρες, αφότου μου ανατέθηκαν από τον Αντώνη Σαμαρά τα καθήκοντα του Υφυπουργού Εργασίας. Ήταν πολύ χαρούμενες στιγμές και συγκινητικές για όλους μας. Γεμάτες όνειρα, γεμάτες ελπίδα. Ήταν όντως μεγάλη τιμή για μένα που ο Αντώνης Σαμαράς με συμπεριέλαβε στην κυβέρνησή του. Αλλά ξέρετε, θέλω να σας πω ότι μεγαλύτερη και από αυτή την τιμή είναι η τιμή να κρατάω το λόγο μου απέναντί σας. Και μεγαλύτερη και από αυτή είναι η τιμή που μου κάνετε εσείς. Αδιάκοπα τόσα χρόνια να με στέλνετε πληρεξούσιό σας στην εθνική αντιπροσωπεία. Δεν θα πω πολλές λεπτομέρειες για τους λόγους, θα απαντήσω σε όλα τα ερωτήματά σας. Να είστε σίγουροι, δεν θα σας κρύψω τίποτα. Και δεν θα πω γιατί φρόντισαν να δοθεί στη δημοσιότητα οι παραλήπτες της άκρως εμπιστευτικής δικής μου επιστολής προς τον Πρόεδρο. Φρόντισαν έτσι για όποια και όποιον θέλει μέσα από τη δικιά μου την επιστολή, αρκεί να κάτσει να τη διαβάσει, να δει εάν μπαίνουν ζητήματα αρμοδιοτήτων, αν μπαίνουν ζητήματα προσωπικά, αν μπαίνουν ζητήματα μοροφιλοδοξίας. Θα ευχηθώ όμως ακόμα για άλλη μια φορά, σε βάρος οποιουδήποτε προσωπικού μου μέλλοντος, θα ευχηθώ το άδικο να είναι με το μέρος μου. Αγαπητές φίλες και φίλοι, θυμηθείτε σας παρακαλώ πως πάλι σε αυτήν εδώ την αίθουσα συναντηθήκαμε όταν η παράταξη πέρναγε δύσκολες στιγμές, μετά από μια άλλη εκλογική συντριβή που ο ίδιος αρχιτέκτονας, ο κύριος Λούλης, είχε αρχιτεκτονήσει. Συναντηθήκαμε εδώ επί προεδρίας αημής του Μιλτιάδη Εύερ για να πούμε τι θα κάνουμε. Και θυμηθείτε τότε όλοι μαζί είπαμε ότι ο Κώστας ο Καραμαλής θα πρέπει να είναι εκείνος. Πολύ καιρό, μήνες πριν ο ίδιος ανακοινώσει ότι θα είναι τελικά ο υποψήφιος πρόεδρος του κόμματος. Και θυμηθείτε, ξανασυναντηθήκαμε εδώ, τον φέραμε εδώ, σας άκουσε εσάς, του μιλήσατε, τον παροτρύνατε και από εδώ τότε δόθηκε η απάντηση: η Καραμαλής η αντιπολίτευση.
και περάσαμε μαζί αυτή την όμορφη και γοητευτική περιπέτεια μαζί με τον Κώστα τον Καραμαλή, ξεκινώντας από την Πάτρα. Την Πάτρα, την πόλη των Πρωθυπουργών και των Προέδρων της Δημοκρατίας. Και έτσι λοιπόν πάλι σήμερα βρισκόμαστε εδώ, σε μια πολύ δύσκολη στιγμή για μένα. Λίγο αφότου παραιτήθηκα από τη θέση του Υφυπουργού. Ήταν η πιο σύντομη θητεία που θα μπορούσατε να φανταστείτε εσείς, αλλά πιστέψτε με, που θα μπορούσα να φανταστώ κι εγώ. Παρότι είναι πολλοί εδώ μέσα, ο Δημήτρης, ο Τσακτσίρας, ο Νίκος, ο Παπαματθαίου, η Λένα, η Καλετζώτη, ο Σπύρος, ο Δούκας, φυσικά η γυναίκα μου η Τασία και άλλοι στενοί μου συνεργάτες, όπου όταν με ρωτούσε ο Σωτήρης ο Καρβέλης στο νοσοκομείο, Νίκο, θα τα τηρήσουμε αυτά που λέμε, τι θα κάνεις? Και με πίεζε ο Καρζής. Μα η Τρόικα δεν θα αφήσει? Μα δεν φοβάσαι, μου έλεγε ο Κώστας ο Αποστολόπουλος, ότι μπορεί να είσαι υπουργός εργασίας και να μην μπορεί να τα τηρήσεις αυτά? Και επέμενε στην Αχαγιά ο Γιάννης ο Παναγόπουλος μετά τα γιαουρτώματα και όλες εκείνες τις αποδοκιμασίες. Νίκο, κοίτα τι θα πάθεις αν είσαι υπουργός εργασίας και δεν τηρήσετε αυτά που μας είπατε. Και έλεγα σε έναν από εσάς ότι εγώ και υπουργός να είμαι, εάν δεν τηρήσουμε αυτά που μαζί συνδιαμορφώσαμε, εγώ θα παραιτηθώ. Κοιτάξτε, εγώ δεν θέλω να κάνω τον μετάχρηστο προφήτη. Πολλοί υπουργοί αυτό κάνουν. Αφού πρώτα και μέχρι τέλους γευτούν τα καλούδια της εξουσίας, έρχονται μετά και λένε τώρα είδομεν το φως του αληθινών. Έρχονται και λένε ότι δεν είχα διαβάσει το μνημόνιο, αλλά αφού έμειναν στην υπουργική καρέκλα, έρχονται και λένε διάφορες δικαιολογίες που δεν τις πιστεύουν ούτε τα μικρά παιδιά. Αγαπητές φίλες και φίλοι, εγώ λοιπόν δεν ήθελα να κάνω το ίδιο. Δεν ήθελα, αφού συναντήθηκα μαζί με ένα πολυμελές κλιμάκιο στην πρώτη συνάντηση με την Τρόικα και αφού άκουσα τις δεσμεύσεις, δεν ήθελα να πω ότι δεν άκουσα, δεν είδα, δεν κατάλαβα, καλά είναι εδώ στην καρεκλίτσα μου. Δεν ήθελα να το κάνω αυτό. Δεν μου πάει και εσείς το ξέρετε. Οι άλλοι που δεν με ξέρουν μπορούν να νομίζουν ότι, ξέρετε, από κάποια ιδιοτέλεια το έκανε ο Νικολόπουλος. Για τούτο λοιπόν και η παραίτησή μου ήταν άμεση. Όχι μετά από μεγάλο χρονικό διάστημα στην καρέκλα του Υφυπουργού, ώστε να περιμένω την ώρα που το κυβερνητικό σκάφος θα βαράει στα βράχια και θα βυθίζεται ή θα κλειδονίζεται, τότε να πηδάω κι εγώ σαν όλους τους άλλους. Αυτό κύριε Λούλη δεν μπορείτε να καταλάβετε. Αυτό δεν μπορείτε να καταλάβετε, ότι δεν είναι όλοι οι ίδιοι κύριε Λούλη και ότι δεν είναι ίδιο του δικού μου χαρακτήρος. Ούτε της μακράς πολιτικής διαδρομής μου κύριε Λούλη. Η διαφορά μας είναι πως εμένα με κρίνει, με στηρίζει ο λαός και εσάς οι κατά καιρούς πελάτες και εργοδότες σας. Όπου μετά κύριε Λούλη αυτά που σήμερα γράφετε στην ημερησία για μένα, γράψατε τα ίδια για τον Κώστα τον Καραμαλή. Τότε τι να πει κανείς? Ότι τι αποτελεί αυτή η ύβρις του Ιωάννη Λούλη, αν αυτά τα ίδια τα έγραψε σε βιβλία για τον Κώστα τον Καραμαλή ο μόνιμος σύμβουλος των εκάστοτε αρχηγών και πρωθυπουργών. Σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου κάνατε κύριε Λούλη. Και τώρα θέλω κάτι ακόμα να προσέξουμε, αγαπητές φίλες και φίλοι. Πιστεύω ότι οι πράξεις των πολιτικών κρίνονται σε δύο χρόνους. Πρώτα, κρίνονται
κρίνονται στον παρόντα χρόνο, αλλά πιο ψύχραιμα και πιο σωστά κρίνονται σε μελλοντικό χρόνο. Ο δεύτερος και όχι ο πρώτος χρόνος είναι συνήθως ο πιο σημαντικός στην πολιτική, η οποία ως τέχνη του εφικτού παράγει αποτελέσματα. Κάποια μπορεί να φαίνονται άμεσα, κάποια άλλα όμως, τα περισσότερα, φαίνονται στο άμεσο μέλλον ή στο μακρινό. Σήμερα, για παράδειγμα, θα ακούσετε ότι στις ειδήσεις συναντήθηκαν οι τρεις αρχηγοί και συζητούν γι' αυτό που πρωτοακούσατε και εσείς και το Πανελλήνιο, να θέτω εγώ σας ζήτημα. Ότι αν τώρα δεν διαπραγματευτούμε κάποια ζητήματα, μετά από 4 μήνες δεν έχει νόημα να τα κατεβάσουμε από τώρα. Και αγαπητές φίλες και φίλοι, θα ήθελα ακριβώς να σας πω ότι σήμερα ήρθαν κιόλας τα πρώτα μαντάτα. Αφορούν τους αστυνομικούς, τους στρατιωτικούς, τους δικαστικούς και άλλους. Θα ήθελα λίγα λόγια να σας πω τώρα για την παραιτησή μου. Παραιτήθηκα ακριβώς για αυτά που μόλις τώρα σας είπα. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω να διαβάσετε με προσοχή το περιεχόμενο της επιστολής παραιτησής μου στον πρόεδρό μας, στον Αντώνη τον Σαμαρά, και αυτό αρκεί. Θέλω να ξέρετε πάντως ότι παραιτήθηκα μετά από πολύ μεγάλη περίσκεψη και προβληματισμό, αλλά και με πόνο καρδιάς. Και ναι, επειδή γνώριζα ότι είναι πολύ μεγάλη η απόφαση, έκανα αυτό που με κατηγορεί σήμερα ένα blog, που είναι συνηθισμένο να παρεμβαίνει για να απομειώνει μερικές τέτοιες κρίσιμες, σημαντικές, ενδεχομένως εξελίξεις. Έχει βάλει φωτογραφίες δικές μου σήμερα από το Άγιο Όρος με παπάδες. Ναι, ξέρετε, εδώ είναι ο πρώτος μου ομαδάρχης όταν ήμουνα μαθητής, και όταν από τα χέρια του έφυγα από τις χριστιανικές ομάδες και πήγα Σεπτέμβριο του 1974 στην Κανακάρη για να γραφτώ στην νεολαία της Νέας Δημοκρατίας. Εκεί πίσω κάθεται ο Γιάννης. Ναι. Πίστευα και το πιστεύω μέχρι σήμερα ότι υπηρετώ μια παράταξη που πιστεύει βαθύτατα ότι έχουμε ανάγκη και από την επίκληση της βοηθείας ή, αν θέλετε, της φωτίσεως του Θεού, παρότι ξέρω ότι αυτό που λέω τώρα αύριο θα το δούμε σε πολλά παραπολιτικά. Εγώ πάντως θέλω να σας πω ότι πριν ανέβω το Σάββατο στην Αθήνα, πέρασα από εκεί που ανδρώθηκα πνευματικά, από την κατασκήνωση των Συγενών. Έκανα μια υπόκληση και ζήτησα και εκεί να υπάρξει η δικιά του η μεσολάβηση, για να κάνω αυτό που μετά από λίγες ώρες πήγαινα στην Αθήνα, στη Βουλή, να κάνω. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι δεν ήταν μια επιπόλαιη πράξη, όχι για την καρέκλα που εγώ θα έκανα, αλλά η περίσκεψη οφειλόταν στο γεγονός ότι γνώριζα, παλιώς τώρα στα πολιτικά πράγματα, τον απόϊχο αυτής της παραίτησης, τον απόϊχο που θα δημιουργούσε αυτή η παραίτηση, έστω και παροδικά. Γνώριζα τους τριγμούς στην προσπάθεια του Αντώνη του Σαμαρά και της κυβέρνησής μας. Και αυτό δεν το ήθελα. Και δεν το θέλω μέχρι και σήμερα με τίποτα.